Λένε ότι η πραγματικότητα είναι σταθερή, ότι είναι κάτι έξω από μας που απλώς συμβαίνει, ότι η ζωή ακολουθεί ένα μοτίβο που δεν μπορούμε να σπάσουμε, αλλά η κβαντική φυσική μας ψιθυρίζει κάτι άλλο, κάτι που μοιάζει με μυστήριο. Κι όμως, κάθε σκέψη σου, κάθε συναίσθημα, κάθε τρόπο που κοιτάς τον κόσμο έχει ήδη αρχίσει να σχηματίζει την πραγματικότητά σου. Άφησέ με να σου μιλήσω για μια γυναίκα, κάποια σαν εσένα. Μια γυναίκα που προσπαθούσε να αλλάξει τη ζωή της ξανά και ξανά, αλλά κάθε πρωί ξυπνούσε στον ίδιο κύκλο. Ίδιες σχέσεις, ίδιο εισόδημα, ίδια συναισθηματικά μοτίβα. Έγραφε στα ημερολόγια, οραματιζόταν, ζητούσε σημάδια από το σύμπαν και το αποτέλεσμα ήταν πάντα το ίδιο. Μία επαναλαμβανόμενη πραγματικότητα που φαινόταν να την κρατά φυλακισμένη σε έναν αόρατο βρόχο. Και τότε κάτι άλλαξε. Όχι γιατί προσπάθησε περισσότερο, αλλά γιατί σταμάτησε. Απλώς παρατήρησε. Υπάρχει κάποια σαν εσένα. Κάποια που έχει κουραστεί να βλέπει τη ζωή της να επαναλαμβάνεται. Ίδιες σχέσεις που ξεκινούν γεμάτες ελπίδα και τελειώνουν με την ίδια απογοήτευση. Ίδιο εισόδημα που ποτέ δεν φαίνεται να αυξάνεται, όση προσπάθεια κι αν κάνει. Ίδια συναισθηματικά μοτίβα που την κυνηγούν σαν σκιά από παιδικά τραύματα μέχρι ασυνείδητες πεποιθήσεις που δεν έμαθε ποτέ να αμφισβητεί. Κι όμως δεν σταματούσε να προσπαθεί. Έγραφε ασταμάτητα στα ημερολόγια της, περιγράφοντας όνειρα και στόχους. Οραματιζόταν τη ζωή που ήθελε με κάθε λεπτομέρεια. Ζητούσε σημάδια από το σύμπαν. Φανταζόταν ότι κάπου εκεί έξω κάποιος ή κάτι θα της έδινε το σήμα που θα έσπαγε τον κύκλο. Κι όμως κάθε πρωί ξυπνούσε στον ίδιο βρόχο, σαν μια ταινία που παίζει ξανά και ξανά, χωρίς κανένα νέο καρέ. Μέχρι εκείνη τη νύχτα, όταν η σιωπή ανάμεσα στις σκέψεις της έγινε πιο δυνατή από κάθε προσπάθεια, δεν προσευχόταν πια, δεν σχεδίαζε πλάνα, δεν σήκωνε το βλέμμα ζητώντας απαντήσεις. Απλώς παρατήρησε. Με απλότητα, χωρίς ελπίδα, χωρίς φόβο. Απλώς ήταν παρούσα. Και τότε άρχισε να αισθάνεται μια διάχυτη αλλαγή. Όχι στον κόσμο γύρω της, αλλά στον τρόπο που τον κοιτούσε. Η ίδια σκέψη, το ίδιο συναίσθημα, η ίδια κατάσταση ξαφνικά φάνηκαν διαφορετικά. Και αυτό είναι το μυστικό που πολλοί παραβλέπουν. Δεν χρειάζεται να φτιάξεις κάτι καινούριο. Δεν χρειάζεται να αλλάξεις τον κόσμο έξω από εσένα. Το μόνο που χρειάζεται είναι να αλλάξεις τον τρόπο που κοιτάς αυτό που ήδη υπάρχει. Η πραγματικότητα δεν είναι μια ταινία που παίζει μπροστά σου, σταθερή και προκαθορισμένη. Δεν είναι ένα σενάριο που ακολουθεί έναν απρόσωπο νόμο. Είναι μια σούπα πιθανοτήτων, ένας χορός απεριόριστων δυνατοτήτων που περιμένουν να γίνουν μορφή. Και εδώ έρχεται η κβαντική φυσική για να μας θυμίσει κάτι που μοιάζει με μυστήριο αλλά είναι επιστήμη. Το διάσημο Double Slit Experiment, μία από τις πιο παράξενες ανακαλύψεις όλων των εποχών, έδειξε κάτι συγκλονιστικό. Όταν μικροσκοπικά σωματίδια φωτός ή ύλης περνούν μέσα από δύο σχισμές, συμπεριφέρονται σαν κύματα, διασπείρονται σε πολλές κατευθύνσεις, δείχνοντας όλες τις πιθανές διαδρομές. Όταν όμως κάποιος τα παρατηρεί, η συμπεριφορά τους αλλάζει ξαφνικά. Σταματούν να είναι κύματα και καταραίουν σε μορφή, γίνονται σωματίδια. Η παρατήρηση δημιουργεί πραγματικότητα. Σκέψου το για μια στιγμή. Η απλή πράξη του να κοιτάζεις, της να δίνεις προσοχή, καθορίζει τι γίνεται πραγματικό. Κάθε σκέψη σου, κάθε συναίσθημα που τρέφεις, κάθε κρίση που κρατάς μέσα σου, λειτουργεί σαν παρατήρηση μέσα στο δικό σου προσωπικό πεδίο. Και όπως τα σωματίδια στην κβαντική, και η δική σου πραγματικότητα καταραίει σε μορφή ανάλογα με το πού εστιάζεις το βλέμμα σου και με ποια συναισθηματική ένταση το κάνεις. Αυτό που βλέπεις γύρω σου δεν είναι απλώς αποτέλεσμα της τύχης ή των συνθηκών. Είναι η αντανάκλαση του τρόπου που παρατηρείς τον κόσμο. Κάθε φόβος, κάθε αμφιβολία, κάθε κρίση λειτουργεί σαν φακός που διαμορφώνει τι εμφανίζεται μπροστά σου. Και το πιο σημαντικό,
Αν μπορείς να παρατηρήσεις με διαφορετικό τρόπο, μπορείς να αλλάξεις τι γίνεται πραγματικό, χωρίς να χρειαστεί να αλλάξεις τίποτα από έξω. Η κβαντική δεν είναι μόνο για εργαστήρια και μικροσκοπικά σωματίδια. Εφαρμόζεται ακριβώς εδώ, στη ζωή σου, κάθε μέρα. Σκέψου τα οικονομικά σου. Κάθε φορά που κοιτάς τον λογαριασμό σου με φόβο ή άγχος, δεν είναι ότι απλώς παρατηρείς μια κατάσταση. Δίνεις ενέργεια σε αυτό το μοτίβο έλλειψης, το επιβεβαιώνεις, το κάνεις πιο στέρεο. Το σύμπαν δεν σε τιμωρεί. Απλώς ανταποκρίνεται στη συχνότητα που εκπέμπεις. Κοίταξε τις σχέσεις σου. Αν παρατηρείς τον σύντροφό σου με έλλειψη εμπιστοσύνης, με υποψία ή άμυνα, η πραγματικότητα συχνά ανταποκρίνεται με μοτίβα εγκατάλειψης ή απόρριψης. Δεν είναι τιμωρία, είναι η αντανάκλαση του τρόπου που βλέπεις και αισθάνεσαι. Και τι γίνεται με το σώμα και την υγεία σου? Ντροπή, φόβος, ενοχή, αυτοκριτική. Όλα αυτά είναι επίσης παρατηρήσεις. Το σώμα σου δεν βιώνει μόνο τις συνθήκες γύρω σου. Αισθάνεται τον τρόπο που παρατηρείς τον εαυτό σου. Κάθε αρνητική παρατήρηση ενισχύει παλιά μοτίβα και δυσκολίες. Και εδώ είναι η μεγάλη αλήθεια. Δεν προσελκύεις απλώς αυτό που θέλεις. Προσελκύεις αυτό που παρατηρείς με συναισθηματική βεβαιότητα. Η παρατήρηση δεν είναι ουδέτερη. Κάθε συναίσθημα που συνοδεύει τη σκέψη σου, κάθε ένταση ή χαλάρωση, λειτουργεί σαν μαγνήτης μέσα στο πεδίο των πιθανοτήτων. Αυτό σημαίνει ότι η δύναμη δεν είναι στο να πιέζεις, να ελέγχεις ή να διορθώνεις τη ζωή σου. Η δύναμη είναι να παρατηρείς με συνειδητότητα, να παρατηρείς χωρίς επίκριση, χωρίς φόβο, χωρίς να προσπαθείς να εξαναγκάσεις κάτι να συμβεί. Να παρατηρείς με αγάπη, με εμπιστοσύνη, με ηρεμία. Κάθε φορά που αλλάζεις τον τρόπο που παρατηρείς, αλλάζει και η πραγματικότητα γύρω σου. Αυτό είναι το μυστικό που οι περισσότεροι παραβλέπουν, όχι η προσπάθεια, όχι οι μέθοδοι, όχι οι συμβουλές για manifestation, αλλά η συνειδητή παρατήρηση που δημιουργεί την πραγματικότητα από μέσα προς τα έξω. Η μεγαλύτερη παγίδα στην αλλαγή δεν είναι η ζωή έξω από εσένα. Είναι η προσπάθεια να αλλάξεις κάτι από φόβο, ανάγκη ή πίεση. Παλαιότερα η ζωή της γυναίκας που παρακολουθούμε ήταν γεμάτη αγώνα. Προσπάθειες να ελέγξει, να διορθώσει, να πιέσει την πραγματικότητα, να κινηθεί προς τα επιθυμητά αποτελέσματα. Φόβος για την αποτυχία, άγχος για το μέλλον. Μία διαρκής μάχη που δεν έδινε ποτέ τελική λύση. Και τότε ήρθε η στιγμή που τα παράτησε, όχι γιατί δεν ήθελε τίποτα πια, αλλά γιατί κατάλαβε κάτι βαθύτερο. Η προσπάθεια από μόνη της δεν δημιουργεί αλλαγή. Η πραγματική δύναμη βρίσκεται στην παύση, στη σιωπή, στην ουσιαστική παρατήρηση. Σταμάτησε να προσπαθεί να φτιάξει τη ζωή της. Σταμάτησε να κυνηγά αποτελέσματα, να απαιτεί σημάδια ή να στείνει στρατηγικές για το μέλλον. Απλώς παρατήρησε. Δεν μετέφερε ενοχή, δεν περιέβαλε τη σκέψη της με πίεση, δεν ζητούσε. Απλώς ήταν παρούσα. Και εκεί, μέσα σε αυτή τη στιγμή της μη παραγωγής, συνέβη κάτι παράξενο αλλά αληθινό. Όλα άλλαξαν. Όχι η εξωτερική πραγματικότητα αμέσως, αλλά η σχέση της με την πραγματικότητα. Ο τρόπος που τη βλέπει, που την αγγίζει με το βλέμμα της, που τη νιώθει μέσα της, μεταμορφώθηκε. Και αυτό ήταν το σημείο όπου η δημιουργία άρχισε να εκδηλώνεται, όχι από προσπάθεια, όχι από αγώνα, αλλά από την καθαρή δύναμη της παρατήρησης. Το μυστικό, λοιπόν, δεν βρίσκεται στο να κάνεις περισσότερα. Βρίσκεται στο να σταματήσεις, να παρατηρήσεις, να είσαι παρόν. Όταν πάβεις να αγωνίζεσαι, η πραγματικότητα αρχίζει να απαντά σε έναν νέο τρόπο, τον τρόπο της συνειδητής παρουσίας.
Ας επιστρέψουμε για λίγο στο πείραμα των δύο σχισμών, στο απόλυτο σύμβολο της κβαντικής παράξενης πραγματικότητας. Εδώ δεν μιλάμε για θεωρίες ή φιλοσοφικά σχήματα, μιλάμε για γεγονότα που έχουν παρατηρηθεί, μετρηθεί και ξαναμετρηθεί. Όταν ένα σωματίδιο, ένα μικροσκοπικό κομμάτι ύλης ή φωτός, περνά μέσα από δύο σχισμές χωρίς να παρατηρείται, συμπεριφέρεται σαν κύμα. Απλώνεται, κινείται σε πολλές κατευθύνσεις, δείχνοντας όλες τις πιθανές διαδρομές ταυτόχρονα. Αυτό είναι το φαινόμενο της superposition, η υπέρθεση όλων των πιθανών εκδοχών σε μία απεριόριστη πιθανότητα. Αλλά μόλις κάποιος το παρατηρήσει, η κατάσταση αλλάζει ξαφνικά. Το κύμα καταρρέει, οι πιθανότητες συνθλίβονται σε μία μορφή. Το σωματίδιο παίρνει θέση, γίνεται μέτρο, γίνεται πραγματικότητα. Η παρατήρηση δεν είναι απλώς καταγραφή, είναι πράξη δημιουργίας. Και τώρα ας κατεβούμε από το εργαστήριο και ας πάμε στην καθημερινότητά σου. Κάθε σκέψη που τρέφεις, κάθε παρατήρηση που κάνεις, κάθε συναίσθημα που βιώνεις, λειτουργεί σαν κβαντική μέτρηση. Καταρρίπτει απεριόριστες πιθανότητες σε μια εκδοχή που βιώνεις. Όχι τυχαία, όχι ως τύχη ή τιμωρία, αλλά ως άμεση αντανάκλαση της ποιότητας της προσοχής σου. Όταν παρατηρείς τον φόβο, την ντροπή ή την έλλειψη, η πιθανότητα αυθονίας ή εμπιστοσύνης δεν εξαφανίζεται, αλλά μένει ανενεργή, σαν κύμα που δεν έχει καταρρεύσει σε μορφή. Όταν παρατηρείς με συνειδητή παρουσία, με αγάπη, εμπιστοσύνη και ειρήνη, οι πιθανότητες αυτές καταραίουν σε ένα βιώσιμο πραγματικό αποτέλεσμα μέσα στη ζωή σου. Κάθε σκέψη, κάθε παρατήρηση, κάθε συναισθηματική ενέργεια είναι ένα κλικ μέσα στο πεδίο των πιθανοτήτων, ένα μικρό αλλά καθοριστικό βήμα που μετατρέπει αόρατες δυνατότητες σε πραγματικές εμπειρίες. Η ζωή σου δεν είναι έξω από εσένα. Είναι το αποτέλεσμα αυτών των συνεχών κβαντικών μετρήσεων που εσύ, με τον τρόπο που κοιτάς και αισθάνεσαι, εκτελείς σε κάθε στιγμή. Τι παρατηρείς πραγματικά στη ζωή σου? Τον φόβο ή την εμπιστοσύνη, την έλλειψη ή την αυθονία? Τι είναι αυτό που δίνεις την προσοχή σου, όχι επιφανειακά, αλλά με την ενέργεια και το συναίσθημα που συνοδεύει κάθε παρατήρηση? Η παρατήρηση δεν είναι ουδέτερη. Το συναίσθημα που φέρεις μαζί της ενισχύει τη συχνότητα από την οποία βλέπεις τον κόσμο και αυτή η συχνότητα διαμορφώνει την πραγματικότητα γύρω σου. Δεν παρατηρείς απλώς, δημιουργείς. Κάθε σκέψη, κάθε κρίση, κάθε φόβος ή επιθυμία είναι σαν μαγνητική δόνηση που τραβάει το αντίστοιχο αποτέλεσμα από τον ωκεανό των δυνατοτήτων. Και εδώ έρχεται το ανθρώπινο πρότυπο που συχνά μας μπλοκάρει. Οι περισσότεροι από μας δεν βλέπουμε πραγματικά τον κόσμο. Βλέπουμε μέσα από φίλτρα τραυμάτων του παρελθόντος, πολιτισμικών πεποιθήσεων, οικογενειακών προτύπων, φόβων και αμφιβολιών που μας έχουν κληροδοτηθεί. Όταν κοιτάς έτσι, η πραγματικότητα που καταραίει μπροστά σου δεν είναι καθαρή, είναι επηρεασμένη, προδιαγεγραμμένη από το παρελθόν σου. Σκέψου το σαν φακό. Αν ο φακός είναι θολωμένος από φόβο και αμφιβολία, όλα όσα κοιτάς εμφανίζονται σκοτεινά και περιορισμένα. Αν καθαρίσεις τον φακό, αν παρατηρείς με αγάπη, εμπιστοσύνη και ευθυγράμμιση, τότε βλέπεις τον κόσμο όπως είναι, γεμάτο δυνατότητες, ανοίγματα και νέες εκδοχές του εαυτού σου. Η δύναμη δεν βρίσκεται στο να αλλάξεις αμέσως τη ζωή γύρω σου. Βρίσκεται στο να παρατηρείς συνειδητά, να ξεδιαλύνεις τα φίλτρα και να δεις την πραγματικότητα με καθαρότητα. Ό,τι βλέπεις με συναισθηματική βεβαιότητα, αυτό καταραίει σε μορφή μπροστά σου. Και κάθε φορά που παρατηρείς από καθαρότητα, κάθε φορά που καθαρίζεις το φακό, αρχίζεις να προσελκύεις τον κόσμο που ταιριάζει στη συχνότητα του νέου σου βλέμματος. Η θεωρία είναι ισχυρή, αλλά η δύναμη αποκαλύπτεται στην πράξη. Η παρατήρηση γίνεται δημιουργία όταν μετατρέπεται σε καθημερινή πρακτική.
Ας δούμε βήμα-βήμα πώς να παρατηρείς διαφορετικά και να αρχίσει να καταραίει μπροστά σου μία νέα πραγματικότητα. 1. Δημιούργησε ήρεμο περιβάλλον. Βρες ένα σημείο που μπορείς να καθίσεις χωρίς περισπασμούς. Ασφαλές, ήσυχο, όπου το σώμα σου μπορεί να χαλαρώσει. Άφησε το σώμα να πάρει τη φυσική του θέση, να νιώσει υποστήριξη από το έδαφος κάτω σου. 2. Συντονίσου με την αναπνοή και το σώμα. Κλείσε τα μάτια αν θέλεις και πάρε μερικές βαθιές αναπνοές. Νιώσε τον αέρα να γεμίζει το στήθος και να απελευθερώνει την ένταση στην εκπνοή. Τοποθέτησε ένα χέρι στην καρδιά και ένα στην κοιλιά. Εκεί βρίσκεται το κέντρο της συναισθηματικής σου συχνότητας. Νιώσε το σώμα να χαλαρώνει, το μυαλό να ησυχάζει. 3. Στοχευμένη παρατήρηση μιας κατάστασης. Φέρε στο νου σου μια κατάσταση που νιώθεις μπλοκαρισμένος ή ανήσυχος. Μην επιχειρείς να την λύσεις, μην κρίνεις, μην αντιδράς. Απλώς παρατήρησε. Τι νιώθεις, τι εικόνες ή σκέψεις εμφανίζονται. Νιώσε τη διαφορά ανάμεσα στο να παρατηρείς και στο να αντιδράς. 4. Μετατόπιση της παρατήρησης σε θετική έκβαση. Τώρα κάνε ένα απλό αλλά βαθύ βήμα. Φαντάσου την ίδια κατάσταση να έχει ήδη θετική έκβαση. Όχι απλώς ως ιδέα, αλλά ως πλήρη εμπειρία. Νιώσε το σώμα σου να χαλαρώνει, το στήθος να μαλακώνει, την καρδιά να ανοίγει. Άφησε την ενέργεια σου να εναρμονιστεί με αυτή την εκδοχή. 5. Παρατήρησε τις αλλαγές στο σώμα και στην ενέργεια. Νιώσε πως η παρατήρηση χωρίς πίεση, η σιωπηλή παρουσία και η νέα συναισθηματική συχνότητα αλλάζουν την αντίληψη σου. Το σώμα γίνεται πιο ελεύθερο, η ενέργεια πιο ρευστή, ο κόσμος γύρω σου αρχίζει να απαντά διαφορετικά γιατί η παρατήρηση σου πλέον εκπέμπει μία νέα συχνότητα έτοιμη να καταρρεύσει σε πραγματικότητα. Η ουσία είναι απλή αλλά βαθιά, δεν χρειάζεται να διορθώσεις, να πιέσεις ή να κυνηγήσεις. Η αλλαγή αρχίζει από το πώς κοιτάς, από το πώς νιώθεις καθώς κοιτάς. Το πεδίο ανταποκρίνεται στην ποιότητα της παρουσίας σου, στην καθαρότητα της παρατήρησης σου, στην εσωτερική σου συχνότητα. Η αλλαγή δεν έρχεται μέσα από πίεση ή αγώνα. Έρχεται μέσα από τον τρόπο που παρατηρείς. Υπάρχουν μερικές βασικές αρχές που μπορούν να μεταμορφώσουν τις συνήθειες παρατήρησής σου και, κατ' επέκταση, την ίδια σου την πραγματικότητα. 1. Παρατήρηση χωρίς ένταση. Το πεδίο, η ίδια η ζωή, δεν ανταποκρίνεται στην πίεση. Δεν ανταποκρίνεται στο άγχος ή στο πρέπει. Ανταποκρίνεται στη συχνότητα, στη συναισθηματική δόνηση της προσοχής σου. Όταν παρατηρείς χωρίς ένταση, αφήνεις χώρο για τις πιθανότητες να ανασυνταχθούν, για τις εκδοχές που είναι ήδη παρούσες να καταρρεύσουν σε μορφή. 2. Αντιδράσεις εναντίον ουδέτερης παρουσίας. Η διαφορά ανάμεσα στο να κολλάς σε παλιά μοτίβα και στο να ανοίγεις νέες δυνατότητες είναι ακριβώς αυτή. Η αντίδραση συνδέει το βλέμμα σου με το παρελθόν, με τον φόβο, με το γνώριμο μοτίβο. Η ουδέτερη παρουσία αφήνει την παρατήρηση να υπάρξει χωρίς κριτική, χωρίς ανάγκη για αποτέλεσμα. Εκεί ανοίγεται χώρος για το νέο. 3. Ο κύκλος του παρατηρητή. Κάθε παρατήρηση που κάνεις ξεκινά έναν κύκλο που διαμορφώνει τη ζωή σου. Παρατηρείς, νιώθεις, ενεργείς, δημιουργείται νέα πραγματικότητα. Η ποιότητα της παρατήρησης καθορίζει την ποιότητα του συναισθήματος. Η ποιότητα του συναισθήματος καθορίζει τη συμπεριφορά σου και η συμπεριφορά σου καθορίζει το αποτέλεσμα που εμφανίζεται στο πεδίο. Η αλήθεια είναι απλή αλλά βαθιά. Δεν χρειάζεται να πολεμάς τη ζωή ή να τρέχεις πίσω από αποτελέσματα. Αρκεί να παρατηρείς με συνειδητή παρουσία, να επιλέγεις τη συχνότητα της προσοχής σου, να βλέπεις χωρίς ένταση. Κάθε παρατήρηση γίνεται μια μικρή αλλά αποφασιστική πράξη δημιουργίας. Και έτσι με τον καιρό ο κύκλος αυτός μεταμορφώνει όχι μόνο τη συμπεριφορά σου, αλλά και την ίδια σου την πραγματικότητα. Σκέψου τον εαυτό σου ως τον αρχιτέκτονα της δικής σου ζωής. Κάθε στιγμή που παρατηρείς, τοποθετείς ένα θεμέλιο, σχεδιάζεις ένα δωμάτιο.
ανοίγεις μια πόρτα ή φωτίζεις έναν χώρο μέσα στο προσωπικό σου πεδίο. Η δύναμη δεν βρίσκεται στο να προσπαθείς να αλλάξεις τον κόσμο έξω από εσένα, αλλά στο να αλλάξεις τον τρόπο που τον βλέπεις. Όταν παρατηρείς με συνειδητότητα, δεν ζητάς θαύματα. Δεν χρειάζεται να πιέσεις, να διορθώσεις ή να εξαναγκάσεις. Η παρατήρηση είναι μηχανική, μια πρακτική πράξη που ακολουθεί νόμους, όχι μαγεία. Ο ίδιος ο νόμος του Observer Effect δεν είναι φιλοσοφικό ένιγμα, είναι επιστήμη. Η συνείδηση αλληλεπιδρά με την πιθανότητα και αυτή η αλληλεπίδραση μετατρέπει το απρόσιτο σε βιώσιμο, το ενδυνάμει σε μορφή. Η πρόκληση και η ευκαιρία είναι απλές. Μάθε να παρατηρείς όπως ένας σοφός αρχιτέκτονας, με ανοιχτή καρδιά και καθαρό βλέμμα. Κάθε φορά που παρατηρείς με καθαρότητα, με αγάπη και χωρίς ένταση, επιτρέπεις το πεδίο να οργανωθεί γύρω από τη συχνότητά σου, να ευθυγραμμιστεί με το νέο και να δημιουργήσει ένα μέλλον που αντικατοπτρίζει την ποιότητα της παρουσίας σου. Η πραγματική δύναμη δεν είναι στο να φέρεις αποτελέσματα με προσπάθεια ή αγώνα. Είναι στο να είσαι ο παρατηρητής που γνωρίζει ό,τι βλέπεις, ό,τι νιώθεις, ό,τι συγκεντρώνεις την προσοχή σου, γίνεται η αρχιτεκτονική της πραγματικότητάς σου. Και όταν συνειδητοποιήσεις αυτό, η ζωή σταματά να είναι κάτι που συμβαίνει σε σένα και γίνεται κάτι που εσύ διαμορφώνεις. Ένα κβαντικό έργο τέχνης που γράφεται στιγμή προς στιγμή από το βλέμμα σου. Τώρα που καταλαβαίνεις τον ρόλο σου ως παρατηρητής, ήρθε η στιγμή για δράση. Όχι δράση με αγώνα, όχι προσπάθεια να αλλάξεις τον κόσμο έξω σου, αλλά δράση μέσω της συνειδητής παρατήρησης. Ξεκίνα να κοιτάς διαφορετικά. Καθάρισε τον φακό σου. Άφησε τα φίλτρα του παρελθόντος, των φόβων και των πεποιθήσεων και δες τον κόσμο όπως είναι, γεμάτο δυνατότητες που σε περιμένουν να τις αναγνωρίσεις. Κάθε φορά που αλλάζεις τον τρόπο που κοιτάς, η πραγματικότητα αναδιαμορφώνεται γύρω σου. Κάθε στιγμή προσοχής, κάθε συνειδητή αναπνοή, κάθε παρατήρηση χωρίς ένταση γίνεται ένα μικρό αλλά αποφασιστικό εργαλείο δημιουργίας. Δεν χρειάζεται να διορθώσεις τίποτα, απλώς παρατήρησε με καθαρότητα και αγάπη. Και τώρα ας κάνουμε αυτή την παρατήρηση ενεργή. Γράψε στα σχόλια μια πρόθεση σου ή μια δήλωση παρατήρησης. Κάθε λέξη, κάθε δράση που συνδέεται με την πρόθεσή σου εκπέμπει συχνότητα και γίνεται μέρος της δημιουργίας σου. Μέσα από αυτή τη συμμετοχή δεν παρακολουθείς απλώς τη ζωή. Συμμετέχεις στο να την γράφεις, να την οργανώνεις, να την αναδιαμορφώνεις. Η μεγαλύτερη αναβάθμιση δεν είναι στο τι κάνεις. Δεν βρίσκεται στα αποτελέσματα, ούτε στις προσπάθειες. Βρίσκεται στο πώς κοιτάς. Από εκεί ξεκινάει η πραγματική δημιουργία της ζωής σου. Από την ποιότητα του βλέμματός σου, από τη συνειδητή παρουσία σου, από την εσωτερική σου συχνότητα. Παρατήρησε διαφορετικά και η ζωή σου θα ακολουθήσει την ίδια αλλαγή. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.